Θα με κατεβαίνεις, εγώ μίλησα, σήμερα το πρωί μίλησα, είχα κατεβαίνει με τον Καναδά. Θέλω να κατεβαίνω αυτό ότι... Όχι. Ναι. Όχι.
Μία λυσίδα 4-8. Πόσο μήκος έχει το παιδί? Είναι 112 δόντια. Τώρα πόσα μήκος έχει? Πόσο μήκος έχει? Δεν ξέρω. Να το πάρω. Δες 4-28-112. Δεν με τα το νούμερο. Όχι, είναι κάνει με ένα βλέπετε που και. Πόσο είναι, μην αγώνεις. Πόσες θέλεις. Έτσι λέω να προπλασιάσω. Και θέλω 5,99 να βγω. Ποια είναι θα πω, Βάλε λίγο το πάτημα. Όλες οι ίδιες είναι τώρα δεν ξέρω. Όλες, τι θέλεις, οικονομικό. 5 αλυσίδες, 5 αλυσίδες, 4 εκατοστό, σε αυτή.